Είμαι τρελός. Θέλω στην Λομαρδία. Πού πας ρε μαλάκα. Από εδώ ρε μαλάκα χίλια πας. Πάμε τον Κώστα Σίσα και μετά πάμε σπίτι σου. Α, εντάξει ρε, πήγαινε όπου θες τώρα. Μα μου είπε κι άλλο ποτό ρε, κάτσε να πιω άλλο ένα. Θα πάω άλλο ένα. Άλλο ένα για πάρτι. Έτσι γιατί είμαι μουνόπανο, είμαι πουστράκι, είμαι τσουκαλιά. Και θα λέω τα πράγματα παιδιά. Είσαι μουνόπανο θα πεις έτσι. Παραπόλε τι είσαι, γάβρωσε. Ούτε σε 5 ώρες δουλεύεις ρε. Ρε μαλάκα ποιος δουλεύει, αφήστε με ρε, αφήστε με ρε. Δεν νιώθω! Ρε, πάρα μία ρε. Δεν νιώθω. Μαλάκα ξύπνα ρε. Ξύπνα ρε. Δεν νιώθω. Βρίσκε το βάζω να ξεσπάσει. Συγγνώμη παιδιά, ώρα υπάρχει. Συγγνώμη ρε, εσείς. Ώρα υπάρχει. Άκυρο παιδες. Έχω μεθύσει και δεν μπορώ. Άμα πλησιάσει άνθρωπο, Ανοίγει την πόρτα, το πετάτε έξω και εγώ φεύγω με τα μάτια. Όχι ρε μαλάκα. Τέτοια μουσιά στο φίλο σου Σε ρε. βγάζουμε ρε μαλάκα. Κιλωμένες πόρτες. Θέλεις να το βγάλεις με τα κορδαλό. αλλά κορδαλό μέχρι κι εγώ. Μαλάκα δεν μπορώ. Για πιάσου το άλλο το μάτι. Το άλλο τι είναι, μουνόπανο είναι. Ποιος τι. Για. Πώς πάει μετά, στο πορπό, πώς πάει μετά. Στο μυαλό. Κάτι μαγικό. Στο πίσω να πας εγώ, δικά μου από την κουτάρα μου. Το δεδικό να σε Γιατί μόνο γαμάς την πουτάνα έτσι. Αχ, μωρή πουτάνα. Τελείωνε. Αχ, τι έχεις. Μαλάκα πώς θα δουλεύεις 12 ώρες. Εγώ εσένα. Εγώ μαλάκα δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Και κάνεις τίποτα στο χάσμα, σε γάμεις. Πού θα κοιμηθώ ρε μαλάκα, η μητέρα μου κοιμάται, ο πατέρας μου είναι που πέθανε ο πατέρας μου προχθές. Εγώ δεν έχω οικογένεια μορφανός. Τι μορφανός ρε μαλάκα, δεν νιώθω. Για περάει το ρε μαλάκα κάνει. Πού πας να χάνεις εδώ ρε μαλάκα. Αχ μαλάκα το χέρι μου. Που δεν... Ρε και φοράτε! Κάτσε να το μέσα, κάτσε να το Ναι ρε μαλάκα, δεν πάει καλά. Κάτσε να το μέσα. Θα τα πιω όλα μαλάκα, θα τον πάρω σιρωτό. Σου ρωτώ. Τι όλοι. Μαλάκα δεν μπορώ. Έλα σπίτι πάμε ρε. Άρτε είναι σπίτι θα μ' αφήσετε ρε. Ναι αλλά άμα είναι θα μ' αφήσετε κύριε. Ναι, Μα ρε, άμα δεν ωραία. μπορεί να ανοίγει την πόρτα. Θα ανοίξει ρε. Άρτε να έχεις να πάρει σπίτι σου ή Μη κάποιος να φοβάσαι κοιμηθώ. ρε μαλάκα. Να πεις στη μητέρα σου τουλάχιστον ρε μάλλον ότι εγώ είμαι Θα φίλος. ανοίξει ρε φίλε. Δεν μπορώ να ξεσαπίσουνε. Θες να πάμε σπίτι σου μπορείς. Να πάρω... Πάμε μία και βλέπουμε. Κι αν δεν είναι θα μ' αφήσετε εκεί. Αν δεν είναι γάμισες, θα μας Θα μ' αφήσετε εκεί ρε σοβαρά. Πού Εσύ που μένεις. Πρώτα θα πάμε σε ένα. Να μην για... Εσένα πάμε τώρα. Εμένα πάτε. Αν κι αν δεν γίνει θα πάρεις Θα σπίτι σου. δούμε ρε, μη φοβάσαι. Σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ. Ρε, άμα δεν γίνεται θα μου πάτε σπίτι, από κάποιος να μου πάρει σπίτι του ρε, και το πρέπει να πάω σπίτι του. Θα μπορεί. Ναι ρε, μην αγχώνεσαι. Άρτε εκεί θα πάει. Ναι, ρε, ναι. Ευχαριστώ ρε, και το πρωί φεύγω. Από τις 8 ώρες θα φύγω απλώς και δεν αισθάνομαι καλά. Δεν νιώθω τα βράδια. Θα κάτσουμε μαζί σου απ' έξω μέχρι να είσαι καλά, να ανοίξει η μαμά σου και θα φύγεις. Και αφού πάμε ένα φύγω. Να μας πεις τα σκουμένη. Χαριλάω την κούβιλα. Πιο πάνω από το περιβολάκι με ενώ βασικά. Μόνος δεν θα μείνεις, αυτό να ξέρεις. Να σου πω, αν δεν ανοίξουμε είναι μαζί σου. Ναι, μαζί θα μείνουμε. Αν δεν σου ανοίξουμε είναι μαζί σου. ρε. Λοιπόν, θα πάτε σπίτι σας ρε. Μέχρι το μην πρωί μας θα αγχώνεσαι, κάτσουμε, ρε. ρε. Είμαστε φίλοι, ρε. Άμα είναι και μπορεί, το ξέρω, δεν θα σ' αφήνει μόνη. Εσύ έχεις κλειδιά σπίτι. Έχω κλειδιά, μη φοβάσαι τίποτα. Όλα. Μαλάκα τώρα θα κάνω μαντάρα. Τι μαντάρα ρε βλάκα σου. Μαντάρες ο πατέρας μου θα με βαρέσει, θα με κάνει ρε μαλάκα, η μητέρα μου θα ξυπνήσει. Ναι ρε μαλάκα, με βαράνε. Θες να κάτσουμε έξω μέχρι να ξεμεθύσεις. Σε βαράνε Ε? ακόμα. Δεν θα ξεμετρήσω, πρέπει να κοιμηθώ, θέλω να κοιμηθώ. Σε βαράνε. Να σου Ναι, πω ρε, άμα κάνω ρε. κάποιες μαλακίες. Αντρέα, άμα Με τη βρούμε σχολή υπάρχει Everest, πίεση ρε, γιατί άμα λέω ο βρούμε πατέρας Everest, μου. σκάσε λίγο. Όχι, υπάρχει πίεση με τον πατέρα μου γιατί ο πατέρας μου νομίζω ότι θα βγάλει 19. Όχι, ρε, για Ρε, καφέ, άκου λίγο. σκέτο. Τώρα σοβαρά μιλάμε. Νομίζω ότι θα βγάλει 19, έχουν βγάλει 11 ρε μουνί, 10-11. Τι να του πω ρε μουνί, ότι δεν θέλω να μπω στην αστυνομία. Κάτι τέτοιες παπαριές λέω ότι έχει ένα μέσο και με βάλει στο ναυτικό. Στα έχω πει και σένα ρε, πιο πριν με ξεμεθυσμένο.
Έμεινα αγχώνος. Αν δεν μπορούσα ρε μαλάκα, ο Ρίζος τα κέρναγε, μου τα βάζω. Εγώ τα πίνα ρε μα, δεν ήξερα. Νόμιζα ότι είναι, κατάλαβες τι εννοώ, τίποτα σφινάκια έτσι κοιμούς, τίποτα. Και δεν ήξερα, ξέρεις τι ήταν ρε μαλά, δεν θα το πιστέψεις. Ήτανε σαμπούκα, με ουίσκι μέσα και μαρτίνι μαλά, ανακατεμένο. Το πιστεύεις. Εγώ έδωσα μαλά μου. Έχω μείνει άφραγκος. Είμαστε φίλοι, Ναι ρε, έμεινα. Το τηλέφωνο σου κάτσε. Το έχω ρε, το μου το έδωσε ρε. Δεν είναι ένα το Το 860. Το δικό σου κάτσε. 860. Μόνο μου τη δίνει η ευθύνη εσύ. Έτσι θα κοιμηθώ. Πραγματικά, να πάμε στην βοήθεια είναι τόσο καλά. Είναι 697 83, 24, 860. και το δικό σου